Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα κορυφώνεται το συναρπαστικό πρωτάθλημα του 4ου κύκλου του Fort Boyard. Βλέπετε ότι ο άνεμος τα δίνει όλα. Έτσι πρέπει να τα δώσουν και οι δύο ομάδες μας στο σημερινό μεγάλο τελικό. Χρειάστηκαν 19 αγώνες και 2 συγκλονιστικοί ημιτελικοί για να φτάσουμε σήμερα εδώ, στο μεγάλο τελικό. Μην ξεχνάτε ότι το έπαθλο είναι 100.000 ευρώ. Οι ναυαγοσώστες θα αντιμετωπίσουν τους οδηγούς. Για να είμαι δίκαιος απόλυτα, οι οδηγοί θα αντιμετωπίσουν τους ναυαγοσώστες. Οι δύο αρχηγοί βρίσκονται ήδι έτοιμοι κάτω για να πάρουν το πρώτο κλειδί. Ξεκινάμε λοιπόν αμέσως με δράση. 100.000 ευρώ να σκέφτεσαι. 100.000 ευρώ και τίποτα άλλο. Θα κοιτάς σε ψηλιά και μπροστά και το βουτάς με δύναμη. Με δύναμη. Αυτή τη στιγμή είσαι τίγρης. Δεν είσαι περικλής τώρα. Ορθούλα, είστε έτοιμοι? Παιδιά, είστε έτοιμοι? Όποιος φτάσει στην κορυφή πρώτος θα πάρει το κλειδί. Εντάξει. Χρήστο, είμαστε έτοιμοι. Οκ, πάμε. Πάμε. Μπράβο ρε Τσάσο! Πες το συνεχίσει. Ας κατεβούνε. Γιώτα, χαλάρωσε και ρέμισε τώρα, τέλειωσε, πάει. Το κλειδί πρόσεξε. Είσαι τρελός, ρε φίλε. Μπράβο. Καλά. Μπράβο, ρε αδερφέ, μπράβο. Μπράβο, εδώ είσαι, εδώ είσαι. Μπράβο, ρε φίλε. Μπράβο, ρε. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι. Ωραίος, ωραίος. Πάμε το πόλεμο. Εντάξει, δεν είναι το παιδί. Χάμεσαι. Παιδιά, πάμε. Πάμε. Εμείς πάμε. Δεν θα γίνει τίποτα. Κάτσε. Πάμε, παιδιά. Μπράβο, το κράτος στο χέρι. Πάμε. Δικό μας είναι. Πάμε. Τώρα δυνατά, στέγα, υπερχώρα, ζούσιμους να μισούμε και να τους κερδίσουμε. Μάλιστα. Πω, τι θα γίνει σήμερα, Αρθούλα. Ντέρμπι. Αυτές είναι οι δύο ομάδες του τελικού. Τώρα θα τα δώσουν όλα για το μεγάλο έπαθλο που είναι οι 100.000. Θέλω να ρωτήσω τον αρχηγό των οδηγών. Ποιο είναι το κίνητρο για σας, το κίνητρο που σας κάνει τόσο παθιασμένους για να φτάσετε στη νίκη? Σίγουρα όταν ήρθαμε δεν κοιτάγαμε ούτε έπαθλο, ούτε τετράδες, ούτε τίποτα. Θέλαμε να δούμε αυτό το κάστρο πραγματικά που είναι, τι να πω, είναι υπέροχο, είναι τρομερά ρυψοκίνδυνο. Και όταν είδαμε ότι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στα γονήματα του κάστρου, τότε κοιτάξαμε και λίγο παραπάνω. Μάλιστα. Για να ρωτήσω και τον Νόντα. Ο Νόντας τι λέει? Στη δουλειά μας που είναι πολύ δύσκολη και πολύ υπεύθυνη και θέλει άπτωστο συντονισμό, προσπαθήσαμε να δούμε αν αυτό το συντονισμό που κάνουμε για κάτι τόσο σοβαρό που είναι η ζωή, μπορούμε να τον καταφέρουμε και εδώ στο κάστρο, στα τόσο δύσκολα παιχνίδια για το Fort Boyard και να έχουμε σαν έπαθλο τα 100.000 ευρώ. Το χρηματικό έπαθλο έρχεται σε πρώτη θέση για σας. Είναι ο βασικός στόχος.
Αν ήταν πρώτο στόχο, θα το έλεγα πρώτο. Το είπα δεύτερο. Μάλιστα. Κατάλαβα. Το ίδιο είπαν και οι δύο ομάδες. Σήμερα λοιπόν ο μεγάλος τελικός. Και Ορθούλα, έχουμε αρκετές αλλαγές. Την πρώτη αλλαγή την είδαμε. Τι συνέβη κάτω, για πες μας. Ανταγωνιστήκανε. Κέρδισε ο Νόντας. Κέρδισε ο Νόντας, πήρε το πρώτο κλειδί. Έτσι λοιπόν είδαμε την πρώτη σημαντική αλλαγή. Το πρώτο κλειδί είναι γεγονός για την ομάδα των ναυαγοσωστών. Τι διαφορές έχουμε σήμερα? Μέχρι τώρα γνωρίζετε 7 δοκιμασίες και 2 γρίφους στον πρώτο γύρο. Τώρα έχουμε 6 δοκιμασίες και 2 γρίφους. Την πρώτη δοκιμασία ήδη την κάνατε. Το κλειδί το πρώτο το πήρε η ομάδα των ναυαγοσωστών. Αυτό το κλειδί σας δίνει και δικαίωμα επιλογής για το αν θα παίξετε πρώτη ή δεύτερη. Απομένουν ακόμη για τον πρώτο γύρο 5 δοκιμασίες και 2 γρίφοι. Από τις 5 δοκιμασίες, παιδιά, τις 3 δοκιμασίες θα τις κάνετε ταυτόχρονα. Οι παίκτες που θα επιλέξουν οι αρχηγοί θα ανταγωνίζονται για ένα κλειδί, όπως και πριν από λίγο, στην αναρρίχηση. Ο Νόντας θα πρέπει τώρα να αποφασίσει αν η ομάδα του θα παίξει πρώτη ή δεύτερη. Η ομάδα που θα παίξει πρώτη θα μείνει εδώ, ενώ η άλλη ομάδα θα αποχωρήσει, θα πάει κάτω σε ένα δωμάτιο ειδικό να περιμένει εκεί πέρα ώστε να έρθει η σειρά της. Σε 2 δοκιμασίες και 1 γρίφο θα αγωνιστεί η πρώτη ομάδα. Και μετά θα γίνει το ίδιο. Θα αποχωρήσει η ομάδα που έπαιξε, θα πάει κάτω και η επόμενη ομάδα θα έρθει εδώ για να κάνει ακριβώς τα ίδια. Αυτή είναι η πρώτη φάση. Νόντα, τώρα πρέπει να αποφασίσεις. Αποφασίσαμε από κοινού να παίξουμε πρώτη, ελπίζοντας πρώτη να τερματίσουμε. Μάλιστα. Πρώτοι λοιπόν θα παίξουν οι ναυαγοσώστες. Συνεπώς, Περικλή, η ομάδα σου θα φύγει από εδώ μαζί με τον Τζο, θα πάει σε έναν ειδικό χώρο κάτω. Εκεί θα περιμένετε μέχρι να έρθει η σειρά σας. Δεν θα γνωρίζετε τίποτα, δεν θα δείτε τίποτα. Οι ναυαγοσώστες θα αγωνιστούν λοιπόν σε 2 δοκιμασίες και 1 γρίφο και αμέσως μετά το ίδιο θα κάνετε κι εσείς. Μπορείτε να φύγετε